μήνα της Ιωάννου. Εδώ γίνεται το λάθος και η μπάλα πάει στην Φρίντα. Στο τέτα-τέτ. Φρίντα, εξαιρετική απόκριση από την Αραούχο. Έχει δεύτερη ευκαιρία η Φρίντα. Υπάρχει χέρι και πέναλτι. Χέρι που έκανε η Τέιλορ, η οποία δέχεται και την κίτρινη κάρτα. Το replay θα είναι διαφορετικό και φάνηκε από μακριά να υπάρχει έτσι, πρόθεση, δείχνει ο διαιτητής το γιατί. Μύροβα εκτελεί μπάλα στα δίχτυα. 0-1 για τις Ladies. Παίρνουν το προβάδισμα σε αυτό το πολύ σημαντικό αγώνα. Σε ένα δεύτερο ημίχρονο που είχαμε αρκετές καλές στιγμές. Χρειάστηκε μεγαλύτερα η Λεβεσιανή ομάδα να βγάλει φάσεις. Έβγαλε την καλύτερη και στη συνέχεια κέρδισε το πέναλτι, το οποίο μετέτρεψε σε γκολ η Χμύροβα. Ψάχνει και βρίσκει την Χμύροβα. Πάει για τη σέντρα αυτή στην Φρίντα. Εξαιρετικό τελείωμα και 2-0 για τις Ladies. Πολύ καλή συνεργασία και φοβερό γκολ για τις φιλοξενούμενες. Εξαιρετικό. Το λέμε ξανά γιατί ήταν και στην κίνηση το σουτ της Φρίντα, με το οποίο πιάνει στην κορυφή του πίνακα το σκόρερ την αντίπαλό της σήμερα, Άντρι Βιολά. Και εδώ βλέπουμε την Χμύροβα πως βρίσκει την Φρίντα και στέλνει την μπάλα στο πλεκτό. Εξαιρετική assist και από την Χμύροβα.